σουφλάκι. Περίμενε. Με το δίλο το μουστάκι σου, αλλά θα έχεις κάτι. Ο Χριστός τι φανέλα. Περίμενε, δεν τελείωσα. Πώς μου θυμίσεις τη θέση μου τώρα. Περίμενε. Όταν σου λέω ότι είμαι ίδιος εγώ. Ναι. Τώρα δεν πειράζει. Αυτό είναι αυτό είναι σκληρινό, γι' αυτό κάνει έπου σου λέω. Μου θέλεις και με τη γυναίκα τρομάνα σου. Δεν το γλύψεις αυτό. Ναι. Μην μπερδεύεσαι. Κάνει έτσι. Gently. Σου την κυρίω στα δόντια, κλασική γυλιά. Κάνε λίγο έτσι. Μου δείχνει και δεν είσαι γαμό το. Δεν μπορώ να σε έχω το ζερκάρι. Κάντε γαμό. Κάτσε να στο φτιάξω. Κάτσε κάτω, δεν τελείωσα. Ναι, κατά το είσαι. Κάτσε κάτω, Δέσποινα. Δεν είναι κιόλας. Διορθώνω, τελευταίες ποινίλες. Ναι, το ξέρει καλό να σε ξαναμπήχει στα βόντια σου. Μπορεί να κάνει λίγο. Θα καθαρίσεις αυτό μου σκατά. Όχι τα βόντια σου να καθαρίσεις. Εντά τα δόντια. Κάτσε σου βάλω λίγο make-up, γιατί δεν έχω πολύ. Ιου. Ιου. Δεν ξέρω τα γίνω, Φας τη Λουκάια. Τσάου, Πω, είμαστε ίδιοι. Φορεία.